Αμυντικό έρχεται! Νάτι! Το μπούστι. Ακούω κοριό. Κι εγώ. Όχι. Κοριό! Το έχουν άλλοι! Να! Καριόλα. Καριόλα, καριόλα. Θα σε διαλύσω μια για πάντα. Πώς κλείνει. Ωραία. Δεν έχετε. Όχι. Θα το διαλύσω! Θα του ρίξω. Βάζω εκεί. Όχι, σου λέει κάτω εδώ. Α! Πάμε! Α! Όχι! Καριόλι! Πάμε κάτω. Οι καραγκιόζιδες θα γυρίσουν οπωσδήποτε. Δεν υπάρχει. Έλα! Μας θα κατεβούνε. Μπα, δεν υπάρχει περίπτωση. Άστο καλύτερα. Αλλά μην είναι stay on shot που λένε και οι Άγγλοι. Έλα μαζί μου πάντως. Πρέπει να ψάξουμε... Πρέπει να ψάξουμε στα ειδικά αρχεία των γκάνγκστερ για να δούμε αν θα εμφανιστούν ή όχι. Στην παλιά ιστορία λένε ότι θα εμφανιστούν στέλνεις στο ξαφνικό. Άρα πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Περιπολίες πρέπει να κάνουμε. Ετοιμάσου! Λύσου! Εντάξει! Πρέπει να τους σκοτώσουμε! Ναι. Ετοιμάσου! Πρέπει να φτιάξουν οι καραγκιόζιδες. Με το σνάιπερ μου! Σώμα! Τώρα θα πεις μια και καλή! Σώμα! Πάμε! Τώρα θα με δίνει μόνος του. Συνεχίζουμε! Οπλίζω! Οκ! Πρέπει να είμαστε έτοιμοι και καλά. Πάμε! Γωνία! Είναι στη γωνία, όπως είπα. Τι είναι εδώ? Είναι το παλιό μας κρυφτήριο, δεν θυμάστε. Σωστά. Είπα το σκοτώσω με την άλλη να το πετάξω. Βλέπω. Πάμε, πρέπει να είναι και από την άλλη. Δεν είναι κανείς.